να μιλήσουμε. Α, όχι. Αυτός τι δουλειά κάνει. Να μαγώ. Ναι, να πούμε και για αυτά. Αυτός δεν ήταν. Έχει να βαγίσει πάνω από 15 φορές μέχρι στιγμής και έχει σωθεί. Και έχει σωθεί και οπότε το έχει καθιερώσει. Έχω να βαγεί που να βαγεί και παίρνει λεφτά και γίνεται διάσημος, οπότε κάνει δουλειά. Είναι αυτά. Ζούμε σε μια χώρα που δεν ξέρουμε τι σημαίνει το Εσύ Facebook. τι δουλειά κάνει, τι δουλειά κάνει. Ξέρω μόνο τα έγραφα. Λεφτά δεν ξέρω. Αυτός τι δουλειά κάνει. Εγώ, παιδιά, κάτω απ' όλα, Αυτό γύρω απ' όλα που λέμε, Σκρεμίζει. δεν κάνω αυτά που θέλουν. Αυτά που γουστάρουν οι κυρίες, τις βάλουν, τις φτιάχνουν το μαλλί. Αν δεν το έχετε καταλάβει, δουλειά είναι κομμωτής. Σαν τον Τρίφωνα Σαμαρά ένα πράγμα. Αλλά όχι Το αυτός. μαλλί. Όχι, όπως είναι ο Τρίφωνας Σαμαράς. Όπως είναι ο Τρίφωνας Σαμαράς. Πώς είναι ο Τρίφωνας Σαμαράς, πώς είναι ο Τρίφωνας Σαμαράς. Γκέι και ξέρει να κουρεύει καλά. Ο Χρήστος είναι γκέι αλλά δεν ξέρει να κουρεύει καθόλου. Αυτή είναι η μόνη διαφορά με τον Τρίφωνα. Εντάξει, εγώ είμαι γκέι, τι να σε κάνω. Αλλά θες όμως γκέι και ο κόλλος σου έφυγε όμως και τον έφαγες. Μην τα λες αυτά. Μην τα λέω αυτά, μην με προκάλεις να δω τα πω αυτά. Καλέ μην τα λες στον αέρα. Το μπουστάρα ρε μαλάκα. Καλέ μην τα λες στον αέρα. Έρχομαι κοντά μας. Δανιέλ είναι κοιτάξτε έτσι. Σμίθηκε. Είναι αυτός. Κοιτάξτε έτσι. Τώρα τα βλέπω. Κόψει το μπούστι και γύρω στον άντρα. Πώς θα δίνει ο άντρας. Κόψε τον μπούστι, ρε. Ο φίλος μας ο Ντανιέλ, κάτσε δεν φαίνεται το μαλάκα. Πώς δεν φαίνεσαι. Ο φίλος μας ο Ντανιέλ έχει να μας πει κάτι πολύ ιδεαστικό, extreme καταστάσεις και πολύ personal. Από το στρατό που δεν πήγε ποτέ. Από το στρατό, όχι από το στρατό ρε μαλάκα, πήγε στρατό το παλικάρι. Πήγε. Στον νεό του. Πήγε στρατό στον Κορυδαλό. Καλός. Μια εμπειρία από μια πρώην σχέση του που εξελίχθηκε σε αγάπης, αλλά ξαφνικά μπλέκεται. Αλλά ξαφνικά ανακαλύψε μια κολοπετανίτσα. Όχι, δεν μπλέκεται τραυλικός. Ο κύριος Στομάτης, ο Μπακάλης και ο Μανάβης, αυτός που είχε το περίπτερο κάτω από την εκκλησία του Αγίου Χιλίου. Ποιος άλλος? Κάτσε. Και ο πολυαγαπημένος του Ένας φίλος, τσακάρης. δεν μπορώ να πω το όνομα του δημοσίου γιατί θα μας κάνει μήνυση. Αν Και και τώρα, σκυλί. σκασμός. Αν και τώρα το ετοιμάζουμε έφεση συγχώρια τέλος πάντων, να το συγχωρέσουμε παιδί μου. Χαρτί εδώ το έχουμε. Το έχουμε, πού είναι, Συγχωροχάρτη. αρκεί να Μην το δείξει. Αρκεί να το υπογράψει εδώ που είναι αυτό, όπου είναι. Εδώ να το υπογράψει. Απλά υπογράψει από κάτω. Άμα κατάλαβες ποιος είσαι μαλάκας. Λοιπόν, φίλε μας Δανιέλ, τι έχεις να μας πεις? Να μ' πεις. Εδώ το μικρόφωνο. Όχι τον Άιρον, μανάστον. Άρα δεν στον αέρα μας. Τι έχεις να μας πεις για τις εμπειρίες σου, ποια ήταν η πρώτη εμπειρία σε αυτή τη σχέση? WhatsApp. Κάνουμε και διαφήμιση στη φάση. Ποια ήταν η πρώτη σου εντύπωση όταν είδες αυτό το σκηνικό, αυτό το κλιματικό σκηνικό στο κρεβάτι σου? Αυτό είναι καλύτερο. Μίλα. Μίλα είπα. Έκανε ζέστη πάντως. Έκανε ζέστη. Έχουμε μια συνταρακτική αποκάλυψη από τον Ντανιέλ. Είπε ότι έκανε ζέστη. Δηλαδή πόσο έκανε ζέστη και μετά έβγαλε τα ρούχα και την είδε ο άλλος και έγινε το... Έτσι. Και έγινε το adventure μάλλον. Αφού έγινε το έτσι, καλώς. Σαν να γινόταν το... Τώρα. Κύριε Κίτσο, θέλω να μας αποκαλύψετε τα πάντα γιατί έχει γίνει στην σχέση σας με εκείνη την ωραία την κοπελίτσα που ήταν ωραία. Πώς τη λέγανε, Τζούλια, Τζουλίτσα. Είναι ηλίθιος. Δεν λέμε ονόματα δημοσίως. Δεν λέμε ονόματα. Θα μπούμε μέσα. Ψεύτικο ήταν, ναι. Ήταν extreme με όνομα αυτό, ήταν fake. Και που λέτε στην Τζούλια, εγώ ήμουν αυτός που της έβαζε τη σαμπάνια. Την Αλεξάνδρα. Αυτή. Ποια σχέση έχει για να ρωτήσω? Θα πάω τη μαλακιά μπροστά μου, εντάξει. Τι, δεν θες να μιλήσεις στον αέρα, αφού σε αγαπάει. Κοίτα το σε κάτι στον αέρα.
είχαμε με την ψημή που βγήκαμε. Το μωράκι αυτό, ναι. Παιδιά, έγιναν πολλά πράγματα, τα οποία δεν το περίμενε κανένας. Τι είναι. Τώρα. Τι είναι τα παιδάκια, τι είναι. Ναι. Αλλά στην τελική, παιδιά, έγιναν αυτά που ήταν να γίνουν, Έγινε. χωρίς να περιμένουν. Και έγιναν πολλές hot καταστάσεις, αυτό θα τα πω μετά την εκπομπή γιατί είναι καλώς προσωπικό. Αλλά εντάξει μωρέ. Τώρα τι γίνεται. Βράζει και γίνεται. Δεν γίνεται. Γίνεται. Γίνεται, αυτό γίνεται. Άμα βγάζει γίνεται. Όπως έλεγε και ο Σεφερλής. Ο Χρήστος, η ατάκα που της είπε, παιδιά κοιτάξτε να δείτε. Ο Σεφερλής καλός μας φίλος. Κοιτάξτε να δεις. Κοιτάξτε. Sorry αν το Σαρδάπ. Κοιτάξτε δεν έχουμε συνηθίσει στον αέρα. Λοιπόν, ο Σεφερλής πολύ καλός μας φίλος. Τελειώνουμε. Ναι. Ο Σεφερλής ο καλός μας ο φίλος που τον αγαπάμε πάρα πολύ. Ο καλός μας ο φίλος κιόλα. Ο κολλητός. Είχε πει μια τάκα στο Χρήστο για να χτιστεί αυτής που θα βγήκε προχτές για να στείλει στο κρεβάτι. Κοιτάξτε να δεις. Είχε ένα βίντεο του πάει να το φάει. Και όταν πήγε εκεί στο μπαρ, αυτήν καθόταν έτσι με πλάτη. Πέρα αυτός και της λέει μια πόρε γαμό του στο σχέδιο διάβολο έχουν να πληρώσει το κολονίκι του σπιτιού. Με πιάνει ήλικο. Τι έλεγε εσύ τώρα. Για το κολονίκι του σπιτιού. Το μάθεις αυτό που λέγαμε. Πότε παίζει ο Ολυμπιακός, ξέρω εγώ. Καλό, Ναι, μεγάλη ζέτα, ναι. Ξέρω εγώ, πάθην. Εξάδελφε, πραγματικά είσαι πολύ αστείο την Δευτέρα και λένε ο κόσμος με αυτά που λες. Έτσι αξίζει συγχαρητήρια. Ξέρεις να κάνεις αστεία. Μπορώ να πω, η εκπομπή έφτασε στο τέλος μας για σήμερα. Να είστε καλά. Θα τα πούμε αύριο με ένα άλλο live show υπέροχο. Αύριο θα μιλήσουμε για τους showbiz. Μίζι show όχι. Μάζες. Μάζδες. Μάζδες. Πανιάνια. Τέλος πάντων κυρίες και κύριοι, γεια σας. Πολλά φιλάκια για την εκπομπή σε όλα. Σε όλα χαζός 1, σε όλα χαζός 2, σε όλα χαζός 3. Γεια σας, τα λέμε.